Καλησπέρα σας! Είμαστε στο κατάστημα της Νέας Ιωνίας, Αρούς παρακαλώ, το οποίο σήμερα έχει να σας δείξει κάτι φανταστικό, μια υπέροχη γούνα, με η απαλότητα της δεν παίζεται, κοριτσιά, μην τη χάσετε. Και βγαίνει όχι μόνο στο καφέ, εγώ φοράω το καφέ το οποίο είναι της μόδας, αλλά έχουμε πορτό, έχουμε λευκή, έχουμε μαύρη, έχουμε πολλά χρώματα. Και με τι συνδυασμένο με μια πάρα πολύ ωραία τσάντα, shopping bag, δερμάτινη ιταλική, πανάλαφρη, την κρατάτε πρωί, βράδυ, την κρατάτε όπου θέλετε, με μία. Η τιμή της είναι φανταστική, δερμάτινη τώρα μόνο 45 ευρώ. Πού ακούστηκε? Μόνο εδώ, στο Αρούς. Ξεχάστε ό,τι ξέρετε. Ελάτε τώρα. Φιλιά πολλά, σας περιμένουμε.